Δύσκολος αγώνας, Δευτέρη. Για κάνει μια πρόβλεψη. Αλέκο. Πέρα από εκεί δεν το βλέπω. Γεια σου, δύσκολο. Έχουμε λείψει πολλές. Συμφέρει για τις δύο τις ομάδες ή μόνο εμάς? Εμάς συμφέρει. Αυτοί θέλουν να κερδίσουν οπωσδήποτε. Αυτό βλέπω κι εγώ. Αλλά δεν κάνω την έκθεση εδώ. Δεν πέφτει κανένας. Δεν πέφτει. Ρόδο θα πηγούμε. Πάμε. Πάμε. Δεν βγάλε καμιά και βάλει στο Facebook, στο προφίλ μου. Στο site μπαίνετε να δείτε πόσο έχει πληθυστεί. Έτοιμοι, πάμε. Πάμε. Έλα καλά, Σάκη, έλα. Έλα, Λαμπρανίδη. Κότς, γράφει κάμερα, μην κράζει. Καλά, πάμε. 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 Πάρτε μπάλες. Έχετε 3-4 λεπτά. 3-4 λεπτά για μπάλακι. Καλημέρα του. Ζω μου, θέλεις να δεις ρε. Άχιλα. Ζω. 10 ώρα με στις μήνες. Το βρήκα. Κοίτα τώρα πλάτο γύρω σου. Άχι, πες γιατί βγάζεις τώρα αυτό, φίλε. Εγώ. Είμαι καλό παιδί γι' αυτό. Κάνει χαμογέλη του Πάσχα. Στο Βόλο του πας καλά σου πήγαινε. Είναι κοντά δύο πρωτεσμήματα. Βολιώτης! Από το Βόλο είσαι. Σοβαρά! Πώς δουλεύεις? Έβαζε τους ειδικούς στο ράμο. Και δεν μπορείς να κάνεις... Θέλεις να ξέρεις κανένα το κλειδί. Αέρα κι εσύ. Ξέρεις που μένει. Πού είναι ο Βόλος? Μέσα. Ναι, είναι στο Αρχίζει. Γιάννη, το ξέρεις. Άχι, είναι. Και είναι κλείς. Και είναι κλείς. Θα φύγουμε άλλο το τηλέφωνο. Είναι φλόρα. Τελείωνε. Πάρ' το μέσα πλάτο. Ναι. Ναι. Απέναντι κάθομαι. Ναι. Τραβώ κάμερα του. Βρέστε κάπου την μπάλα. Αν έτσι ρέμισε παίξτε μπάλα. Πάμε. Πάμε. Άρε ρε! Γύρνατε με το κεφάλι την μπάλα ρε, γύρνατε. Ούτε και τη δεύτερα δεν μπορεί να μην πάρει.